Pues fantástico. Estaría muy bien porque hay muchas mujeres que sí que duele y fastidia bastante cuando tienes que ir a trabajar y la incomodidad de ir a cambiarte y tal. Πάρα πολύ σωστό μέτρο. Οι γυναίκες είναι στο κέντρο πολλών επιθέσεων, οι εργαζόμενες γυναίκες είναι στο κέντρο πολλών επιθέσεων όλα τα τελευταία χρόνια, από το δικαίωμα στην έκτρωση μέχρι που αμφισβητείται.